δυσκολία περνώ από τη ζώνη τους να πάρω ένα σημείωμα. Το τελευταίο σημείωμα του Ναπολέοντα για την αραβωνιαστικιά του. Να αγαπάς τον πατέρα και την αδελφούλα μας. Και την τελευταία του επιθυμία. Αν ζήσεις, να πεις στο κόμμα μας, πεθαίνουμε ακροναυπλιώτικα. Φιληθήκαμε. Ο Ναπολέον είναι συγκινημένος. Μα εγώ δεν μπορώ να κρατηθώ. Θέλω να φύγω, να μην δουν οι Γερμανοί τα βουρκωμένα μάτια μου. Οι σύντροφοι δεν με αφήνουν. Να βρεις τη μάνα μου, τη γυναίκα μου, φωνάζει ο Κώστας, την κορούλα μου, ο Γιώργος. Τους νεολαίους της ακροναυπλίας, ο Αποστόλης. Να μην κλάψουν, να εκδικηθούν. Τώρα τους παρακολουθούμε από μακριά. Γελούν και τραγουδούν. Έχουν στήσει εδώ, στη μέση του στρατοπέδου των ΕΣΕΣ, χορό. Χωριστά οι γέροι. Μπροστά ο Μακέδος, τιμημένος καπνεργάτης της Καβάλας. Χωριστά οι νέοι.